Σήμερα έχουμε για service δύο Joyetech Exit Grip που έχουν το ίδιο πρόβλημα, δεν αναγνωρίζουν τα pod. Βλέπουμε όταν πατάμε το κουμπί, αναβοσβήνει το LED και αυτό σημαίνει ότι δεν βρίσκει το ποντάκι. Ίδιο ακριβώς πρόβλημα και για το άλλο, το μαύρο. Για να το ανοίξουμε θα πρέπει να αφαιρέσουμε τα πλαϊνά πάνελ. Αυτά έχουν κάποια clips από μέσα, τα οποία με μια λεπίδα τα σμπρώχνουμε για να τα ελευθερώσουμε. Με τον ίδιο τρόπο αφαιρούμε και το άλλο καπάκι. Κάτω στον κονέκτορα του pod εκεί υπάρχει κόλλα, οπότε θα πρέπει να την αφαιρέσουμε πρώτα. Θα αποσυνδέσω το ένα καλώδιο της μπαταρίας για να κόψω το ρεύμα. Και θα βγάλω έξω τις επαφές να δω τι συμβαίνει. Αυτή είναι η θετική μεριά. Απλά την τραβάμε έξω και γλιστράει προς τα έξω. Και εδώ βλέπουμε ότι ο κονέκτορας από την κάτω μεριά είναι σπασμένος. Μόνο η κόλλα εκεί συγκρατάει το καλώδιο. Ο κονέκτορας όμως έχει σπάσει. Θα σηκώσω λίγο εκεί τα υπολείμματα από το ποδαράκι του κονέκτορα για να μπορέσω να τον βγάλω έξω από τη λαστιχένια βάση. Να δούμε και το άλλο, το μαύρο. Βγάζω και εκεί το θετικό
κονέκτορα. Και έχει ακριβώς το ίδιο πρόβλημα, ο κονέκτορας είναι σπασμένος. Και αυτό υποθέτω γίνεται γιατί το καλώδιο δεν είναι πολύ εύκαμπτο και είναι και κοντό και είναι και κολλημένο, οπότε οποιοδήποτε μικροχιλιοστό κίνησης όταν βάζουμε το pod στρεσάρει το μέταλλο του κονέκτορα και μάλλον σπάνει. Θα βάλω ένα καινούριο καλώδιο το οποίο θα είναι πιο εύκαμπτο και μεγαλύτερο σε μήκος ώστε να μην τρώει τέτοιο στρεσάρισμα. Το καλώδιο αυτό είναι σιλικόνης και είναι πολύ εύκαμπτο, άρα οποιαδήποτε κίνηση θα την τρώει το καλώδιο και όχι ο κονέκτορας. Ξαναβάζουμε πίσω στη θέση του τον κονέκτορα. Το τελικό αποτέλεσμα τώρα θα ξεκολλήσω το παλιό καλώδιο και θα κολλήσω το νέο. Συνδέω ξανά και την μπαταρία. Και είμαστε έτοιμοι να τα βάλουμε όλα στη θέση τους. Πρώτα την πλακέτα, τώρα τον κονέκτορα. Και τέλος τα πλαϊνά πάνελ. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο επισκέβασα και το μαύρο. Τελική δοκιμή, βάζουμε το ποντάκι και από ό,τι βλέπουμε τώρα το πόντα αναγνωρίζεται σωστά, το LED ανάβει μόνιμα. Και το μπλε δουλεύει μια χαρά. Να δοκιμάσουμε να ατμίσουμε, ατμίζουν τέλεια.
Το ίδιο και το μαύρο και η δουλειά μας έχει τελειώσει. 2 ευτυχισμένα exit grip.